Beauty. Welcome to our show. Love, you mean this is our own show? Yes, Beauty. We are the host of this show. Wow, that sounds great. Yes, that's great. But Why is always a but? because I don't know, but I know that we'll not be alone. We have another host in the show. Who will be? I really don't know, but I know that he's foreigner. Where he's from? I said I don't know, but I know also that he can't speak English very well. I'm so curious. Who will be the third host? I don't know. I feel so strange. I don't know, but I know that we have 3 participants candidatures for the show, and also know that he's a pirate. Let's watch them. First nominee is Captain Hook, Second nominee is Captain Jack Sparrow. and last is Captain Jokes Parrot. I'm wondering who will win. Me too. And the winner is... Captain Jokes Parrot. Who's that now? Νιώθω ότι ζω σε ένα κόσμο, πολλά είναι σκοτεινά κι αυτά που είναι φωτεινά σίγουρα είναι πλασματικά. Άνθρωποι πίσω από μάσκες να πράττουν διαβολικά σατανικά σχέδια, μη φαντασία, δεν χώρα και τα λεφτά. Το γαμημένο κίνητρο για τη βρωμιά, τη σαπίλα που βλέπεις για όλη την πουσιά. Μας κυβερνάνε άρρωστα και άχρηστα μυαλά κι καλοί. Έξυπνοι άνθρωποι να είναι πάντα χαμηλά. Μας βομβαρδίζουν με υποσυνείδητα μηνύματα που προβάλλουν ύπουλα και σκοτεινά νοήματα και ασήμαντα. Όλου του κόσμου τα προβλήματα φτάνει να είναι βολεμένοι και να βγάζουν χρήματα. Μας θέλουνε κολλημένους στην τηλεόραση για να μην εισβάλλει πραγματικότητα στην όραση του κάθε ανθρώπου και δημιουργηθεί αντίσταση. Θέλουνε να είμαστε πρόβατα κι όχι αντίσταση. Γιατί θέλουνε να είμαστε πρόβατα κι όχι αντίσταση. Γιατί πως υπάρχουν άτομα σαν το λέω που με τα αστεία τους από το γέλιο κλαίω. Γιατί το γέλιο είναι σαν μια μάσκα οξυγόνου σε μια γη που αναπνέει στο αίσθημα του πόνου. Φαίνεται πως η γη είναι έτοιμη να εκραγεί από κάθε λαμόγιο που δυστυχώς στην κατοικεί. Γίνονται πράγματα πόνους. Everyone stay calm. We are taking over the ship. Aye, of us. This ship cannot be crewed by 2 men. You'll never make it out of the bay. Son, I'm Captain Jack Sparrow. Savvy?
κοινότητα του David Jones. Είμαι στην Καραϊβική. Απ' του ωκεανού την άκρη έρχεται το τραγούδι αυτό του πειράτη. Νοήματα βαθιά δεν έχει, γιατί είναι η θάλασσα ρηχή σε ένα νησί. Είχε ένα πλήρωμα τρελούς, πίνανε ουζολιμερείς. Τραγούδι εκείνος άρχινα κι όλο το τσούρμο ακολουθεί. Λαϊλα λο λαϊ, λαϊλο λαϊλο, λαϊλα λο λαϊ, λαϊλο λαϊλο, λαϊλα λο λαϊ, λαϊλο λαϊλο, λαϊλα λο λαϊ, λαϊλο λαϊλο. Και στο μεθύσι του επάνω μονολογούσε σαν σοφός ο πειρατής. Της θάλασσας οι δρόμοι δεν τελειώνουν, γιατί η γη είναι πλατιά και στρογγυλή. Για να γριεύει ο ωκεανός, σε μας δεν καίγεται καρφί. Ανατριχιάζει ο ουρανός, σαν τραγουδάμε όλοι μαζί. Λαϊλα λο λαϊ, λαϊλο λαϊλο, λαϊλα λο λαϊ, λαϊλο λαϊλο, λαϊλα λο λαϊ, λαϊλο λαϊλο, λαϊλα λο λαϊ, λαϊλο λαϊλο. Ίσως κι αν βρεθείς στα μακρινά αυτά νερά, έχε το νου σου και θα ακούσεις τον πειρατή να τραγουδά. Θα έρθω μια νύχτα να σε πάρω, θα έρθω μια νύχτα να σε δω, θα έρθω μια νύχτα να σε κλέψω με ένα τραγούδι σαν κι αυτό. Λαϊλα λο λαϊ, λαϊλο λαϊλο, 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 λαϊλα λο λαϊ. If this is a dream, you can keep the sword and boots on. If it's not, It's a dream. no, it's not. I thought I should give you fair warning. We're taking the ship. Desgraciado. Nothing personal. ¡Parro, ven aquí o te arranco la cabeza! Think you might be better off. You just stay out of it. The ship is ours! Gentlemen. I be placed in a bewilderment. There I were,
resting. And upon a sudden, I hear an ungodly row on deck. Sailors abandon their posts without orders, without leave. Men before the mast, taking the ship for themselves. Would be that, first mate? Mutiny, Captain. Again. Mutiny! Aye. Mutiny. And what fate befalls mutineers? Now we know the answer to that, do we not? Mutineers. Μα ναι, είναι αλήθεια. Βρίσκομαι στην Καραϊβική. Ίσως εδώ καταφέρω και βρω τον προπάπο μου, το Captain's Love Sparrow. Ίσως τα κατάφερα. Εγώ, ο Jack Sparrow, τα κατάφερα. Frog. Yes, Captain? Would you do me a kindness and sing a little while I nod off? And mind you sing, don't bray like a donkey. Sing that little French ditty I've a liking for. Il était un petit navire. Il était un petit navire, dessus la mer, Malon, long là, dessus la mer s'en est allé, pour achever le tour du monde, pour achever le tour du monde. Sans jamais la Malona, sans jamais la Πέρα. Και βέβαια, εδώ υπάρχει ένα μπουκάλι ρούμι. Μάλλον ο θείος μου είναι κάπου εδώ κοντά.
So tell me, what's become of my ship? Ποιος είσαι εσύ, ναύτη? Κάπτεν, Λαβ Σπάροτ? Είμαι ο εγγονός σας, ο Τζόξι Πάροτ. Με στέλνεις εσάς η μητέρα μου. Είμαστε στην Καραϊβική. Ο εγγονός μου. Από εδώ και πέρα θα υπακούς στις διαταγές μου. Ιδαλλιώς θα χάσεις το κεφάλι σου, νεοσύλλεκτε Τζόξι. Μάλιστα, καπετάνιε. Στο δικό σας κόσμο. Εγώ ζω στο δικό μου και δεν θέλετε να το μοιραστείτε, πιστέψτε με. Δεν δίνω πια λογάριας ό,τι κάνω, που βαδίζω σε ποιους δρόμους κάθε βράδυ σκεφτικός τριγυρίζω. Δεν έχω πια αισθήματα, σκορπίζανε στη θάλασσα. Φύγανε ταξίδι μακρινό και άστα χάλασα. Ταξιδεύουν σε έναν δρόμο που δεν έχει γυρισμό και θα μείνουν σε έναν κόσμο που δεν θέλω πια να δω. Ο δικός μου αρκεί, ο πόνος μέσα κυριαρχεί. Βασίλισσα η μόναξα, δεν υπάρχει εκεί ιστορία. Η ζωή μου ένα ψέμα, μια ψεύτικη ιστορία. Μια ταινία διαρκείας, δίχως τίτλο και ουσία. Κοιτάζω στον καθρέφτη, βλέπω κάτι που θα σβήσει. Σήμερα, αύριο σε 10 χρόνια ποιος γνωρίζει. Όλα μέσα στη ζωή είναι όλα δανεικά. Μαζί σου δεν τα παίρνεις, θα στα φάνε τελικά. Το πτυχίο της ζωής είναι κάθαρα μια φάπα, μια σφαλιάρα, μια μούτζα που μου σκέπαζε τη μάπα. Φύγετε μακριά, φύγετε μακριά. Πήγαινε σπίτι σας, πήγαινε σε έναν κόσμο δικό σας. Στο δικό μου δεν θα θέλατε να πείτε, πιστέψτε με. Φύγετε μακριά. Καλό δικό σας θα κάνετε. Στον δικό μου τον πλανήτη κανείς να μην βρεθεί. Ποιος θα θέλει να πονάει, να πεθαίνει από οργή. Είμαι πεθαμένος σε ένα φέρετρο κλεισμένος. Είμαι μόνος μου σχεδόν κι έτσι είμαι ευτυχισμένος. Δεν θέλω πια κανέναν και στο τέλος να πληγώνομαι. Όλους με τους συγχωρώ, στον τάφο μου πορώνομαι. Μακριά να μην είναι όλοι, γουστάρω να είμαι μόνος. Να σκέφτομαι τον Άγιο, να μην με τρώει ο πόνος. Δεν θέλω τίποτα, βλέπω βλέμματα ύποπτα, καχύποπτα, τα σβήνω.
全て能力者の最強の海賊団を作ろうぜって言ってた。Ευθεία Ντάλμα μας είπε Captain Jack Sparrow ότι μια κατάρα κυνηγάει εδώ και 200 χρόνια. Για να βρεις τη λύση θα πρέπει να φτάσεις στην παραλαϊκή. Εννοώ στην παραλιακή. Όχι, πάλι λάθος έκανα. Στην καραϊβική. Τα άλλα Τζόξη. Μη φοβάσαι. Θεατής, σε θέλουν τρομαγμένο. Υψώσε κεφάλι. Και πάντα να ελπίζεις. Hey, son, I just see Ariel in 107's video. I saw Leo the artist. It was very funny. I have seen it too. Also, I saw his Best Oscar Award winner animation WH, so are you? Who am I? I am Captain Barbossa, son. I am Jack Sparrow. Captain Jack Sparrow. Sadi, are you eunuch? Not. I am not. Also, I like very much Leonardo's short video Donaghy. It is very artistic. I agree with you, but I have a question. Of course it's not for Leonardo's videos, it is for us. How can we leave from here? I don't know. You are Captain Jack Sparrow, as you said before. I hope that you haven't mentioned that. Okay, I have an idea. What an idea? I think we've all arrived at a very special place. Spiritually, ecumenically, grammatically. I don't understand a word. I have an idea. Let's swim to the ship. Πολλοί μιλάνε για όνειρα κι άλλοι έχουν. Πολλοί μιλάνε για ζωή, άλλοι την παλεύουν. Πολλοί μιλάνε πολύ χωρίς κάτι να ξέρουν. Άλλοι ξέρουν πολλά μα δεν μιλάνε γιατί δεν θέλουν. Πολλοί πουλάνε μαγιά, μα τη μαγιά τους οι πράξεις τους δεν την αντιπροσωπεύουν. Πολλοί πουλάνε, άλλοι κλέβουν. Πολλοί ανεβαίνουν, άλλοι πέφτουν. Πολλοί ζουνε κι άλλοι πεθαίνουν. Πολλοί δεν ξέρουν, άλλοι κρύβονται στα δάχτυλά τους. Πολλοί φοβούνται το να ζήσουνε τα όνειρά τους. Πολλοί φοβούνται ακόμη και τη σκιά τους. Κι άλλοι προσποιούνται για να σε κρατήσουνε κοντά τους. Πολλοί αγαπάνε αληθινά, άλλοι το αρνήθηκαν. Πολλοί πονάνε που ποτέ δεν αγαπήθηκαν. Πολλοί διαλέγουν ρόλους που φοβήθηκαν για να έχουν ένα ρόλο στο θέατρο που γεννήθηκαν. Εδώ έξω όταν βρέχει, μες στην καρδιά μου οι σταγόνες κυλάνε. Όποιος δεν είναι εδώ δεν με καταλαβαίνει. Έμεινα μόνος να πονάω που θυμάμαι. Κι αν η βροχή της καρδιάς μου ηρεμήσει, φοβάμαι πως ποτέ της δεν θα ησυχάσει. Ακόμα ψάχνω τη διέξοδο να βρω κάπου στον κόσμο μου μέσα. Στον κόσμο με έχω φτιάξει. Πολλοί είναι ευγνώμων που έχουν σπίτι και κοιμούνται. Κοίτα με τρώω ξύλο κραπ, κραπ, κραπ.